Κάποιες συστάσεις από τον Τέο. Παλιά του Γκοντζάλες για τον Παπαδόπουλο, βγαίνει ο Νικοπολίδης και η μπάλα out. Δείχνει πέναλτι ο Καλόπουλος. Ο Καλόπουλος δείχνει πέναλτι. Έτοιμος ο Αργεντίνος, εκτελεί 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι. Του έκλεισε το οπτικό πεδίο ο Αντώνης Νικοπολίδης. Από την άλλη πλευρά, Κωνσταντίνου στη μεγάλη περιοχή, ο Ριβάλντο σουτάρει. 1-1, ισοφάρισε από τον Βραζιλιάνο. Με αυτό το εξαιρετικό πλασέ δεν μπορεί ο Γκαλίνοβιτς να αντιδράσει και ο Ολυμπιακός φέρνει το παιχνίδι στα ίσια στο 37ο λεπτό. Προλευκού στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Σε επανάληψη φάση, δείτε και πάλι. Με τη μία το πλασέ του Ριβάλντο στην δεξιά γωνία. Βρίσκει στήριγμα και πάλι στον Γιωργάτο, που θα μπερδευτεί, παρόλα αυτά επιμένει, τροφοδοτεί τον Ριβάλντο που κάνει το σουτ, το 2-1 από τον Ριβάλντο. Ένα ακόμη γκολ από τον Βραζιλιάνο που πρόλαβε, κοντρολάρισε την μπάλα και νίξε τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. Στο 12ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, ένα κουβάρι παίχτες του Ολυμπιακού, δείτε τι γίνεται στις εξέδρες στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός παίρνει κεφάλι στο σκορ. Από αυτή την ενέργεια του Γιωργάτου που επέμεινε, πέρασε στον Βραζιλιάνο, αυτός δεν δίστασε. Ενώ όπως βλέπετε είναι περισσότερα τα φάουλ που έχουν κάνει οι παίκτες του Παναθηναϊκού από ότι οι γηπεδούχοι. Και εδώ παραλίγο το αυτογκόλ, ο Κωνσταντίνου εκμεταλλεύεται το λάθος και κάνει το 3-1. Η πλήρης ασυνεννοησία στην άμυνα του Παναθηναϊκού οδηγεί στο τρίτο γκολ για τους γηπεδούχους. Στο 72ο λεπτό η πλάστικα αρχίζει και γέρνει όλο ένα και περισσότερο υπέρ των γηπεδούχων. Δείτε και πάλι από αυτό το φάουλ, όπου δεν φαινόταν να υπάρχει κίνδυνος, ο Κωνσταντίνου μονομάχησε και στην συνέχεια εκμεταλλεύτηκε αυτή την γυριστή κεφαλιά προς τα πίσω. 10 τώρα, ενώ ο Νικοπολίδης έχει βγει. 3-2 από τον Φάνη Κέκα. Ο Παναθηναϊκός μειώνει για το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Από την παλιά του Λεωτίου στην πλάτη της άμυνας, εδώ ο Νικοπολίδης βγαίνει αλλά δεν μπορεί να κάνει το παραμικρό και δείτε θεατές